Καλησπέρα, καλησπέρα, καλημέρα. Όποτε βλέπεις αυτό το βίντεο είναι για σένα. Κάνε εγγραφή στο κανάλι, πάτησε το κουδουνάκι. Για όλες τις ειδοποιήσεις ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και συμβουλή μέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, στη σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Ταρομάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο στις 10 κάνουμε ένα live παρέα 2 ώρο μαζί. Ενώ σε αυτό το κανάλι ανεβαίνει ένα βίντεο για σένα κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή. Και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω το 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Πάμε να δούμε για σήμερα ποιο είναι το θέμα. Ποιο θέμα θα βγάλει σήμερα. Για να δούμε ρε παιδιά ποιο θέμα θα βγει σήμερα. Όπα, δύο κάρτες. 10 ξύφι και 2 πεντάκτηνα. Βρίσκεστε σε μια διαδικασία που έχετε δεχτεί μια προδοσία. Προσπαθείτε να ισορροπήσετε μέσα σε όλο αυτό που συμβαίνει. Προσπαθείτε επίσης να πάρετε αποφάσεις γιατί κάτι δεν πάει καλά. Όλα γύρω σας, μάλλον τίποτα δεν είναι σταθερό γύρω σας ή έτσι νιώθετε εσείς. Μία ανασφάλεια συναισθηματική, μία ανασφάλεια οικονομική. Είναι σαν να σας προδίδουν τα πάντα γύρω σας ή να σας έχουν προδώσει. Για να δούμε. Με τον υπότηξη φων πρέπει να πάρετε αποφάσεις, αλλά εσείς είστε βαθιά συναισθηματικά άτομα και ενώ όλα μπορεί να λένε ότι κοίταξε, κόψε από αυτή τη σκέψη, εσείς θέλετε να περιμένετε και να θυσιάσετε τον εαυτό σας λίγο ακόμη. Βέβαια πρόκειται για το άλλο σας μισό εδώ, δεν νιώθετε τυχαία κάπως περίεργα ότι δεν μπορείτε να αποκοπείτε από μια κατάσταση. Επίσης με τα δύο κυπέλα που βγαίνουν, βγαίνει ότι αυτό το χρονικό διάστημα έχετε μια απόλυτα ψυχική σύνδεση με το άλλο σας μισό. Ίσως και γι' αυτό δεν μπορείτε να φύγετε και νιώθετε πάρα πολύ μεγάλη ταραχή. Δεν μπορεί να φύγει η σκέψη σας από ένα άτομο και ίσως γι' αυτό υπάρχει αυτή η ανισορροπία σε τέτοιο βαθμό ώστε να νιώθετε μια μεγάλη, πάρα πολύ μεγάλη ταραχή. Με τη βασίλισσα του νερού δείχνει ότι έχετε προσπαθήσει πάρα πολύ για τα ερωτικά σας σε όλη σας τη ζωή και δείχνει ότι έχετε δεχτεί πολλές προδοσίες σε σχέση με τα ερωτικά σας. Ίσως και με τα επαγγελματικά σας, αλλά εδώ πιο πολύ εξετάζουμε τα ερωτικά. Για να δούμε. Για να δούμε τι θα δούμε. 4 ράβδι, δείχνει ένα σπίτι, ένας οίκος, ο οποίος εκεί, στον οποίο αυτό οίκο υπήρχε μια οικογένεια, μια σχέση πάρα πολύ καλή, στην αρχή πάντα. Όλα ξεκίνησαν και πήγαιναν καλά. Και ξαφνικά σας κόπηκε η χαρά, να το πω έτσι. Χρησιμοποιώ λίγο δύσκολες λέξεις, αλλά φράσεις. Αλλά συγγνώμη, κόπηκαν όλα. Η χαρά σας σταμάτησε αμέσως, όχι αμέσως, σταμάτησε ξαφνικά από ένα άτομο το οποίο φέρθηκε πάρα πολύ ανώρημα και προσπάθησε λίγο να σας χειριστεί με τρόπο ώστε να δείξει ότι φταίτε εσείς για όλα. Ίσως εδώ πιάσατε κάποιο μήνυμα, για να είμαι ειλικρινής, κάτι είδατε εσείς και κόπηκε η χαρά σας. Ναι. Εντάξει, θα μιλήσω για άτομα μικρότερης ηλικίας, παίζει πάρα πολύ εδώ στο συγκεκριμένο άνοιγμα, δηλαδή το άτομο που σας ενδιαφέρει να ήταν μικρότερης ηλικίας και να βλέπατε ότι δεν μπορούσε να οριμάσει με τίποτα ή δεν μπορούσε να αναλάβει ευθύνες, ενώ ξεκινούσε μία κατάσταση, όσες ευκαιρίες και να δίνατε σε αυτή την ενέργεια, αυτή η κατάσταση έμενε στη μέση, δεν προχωρούσε. Περιμένουμε λοιπόν μια επανασύνδεση εδώ που δείχνει ότι είναι ικανή να συμβεί, για να δούμε. Και μάλιστα αυτή τη φορά λέει ότι θα υπάρχει μια σταθερότητα σε αυτό, είναι σαν να οριμάζει τελικά αυτό το άτομο. Όπως είπα, πρόκειται για άτομο μικρότερης ηλικίας ή να γνωριζόσασταν με αυτό το άτομο από την παιδική σας ηλικία ή μπορεί να έχει και 1 χρόνο ακόμη διαφορά με εσάς, είτε αγόρι είστε που ακούτε είτε κορίτσι. 6 κύπελα δείχνει μια νεμελιά στο παρελθόν που δείξατε πάνω σε αυτόν τον άνθρωπο, ίσως και εσείς λίγο να μην το διαχειριστήκατε
με ωριμότητα, σαν να βλέπατε τα γεγονότα και να μην θέλετε να το παραδεχτείτε κατά κάποιον τρόπο ότι αυτό το άτομο είναι δύσκολο να οριμάσει σε εκείνη την παρούσα φάση. Με τον άσο τον πεντάκτηνο ξαφνικά δείχνει ότι θα αλλάξουν τα πράγματα, Ξαφνικά μετά από καιρό όμως δείχνει ότι θα αλλάξουν τα πράγματα, όπως έλεγα λίγο πριν, με μια σταθερότητα όμως, για να δούμε. Μάλιστα, με τον ερημίτη δείχνει ότι το άτομο αυτό από εκεί που ήταν πάρα πολύ ανώριμο ξαφνικά γίνεται πολύ ώριμο και τα βλέπει τα πράγματα με τελείως διαφορετική ματιά. Άρα μας λέει εδώ ότι αυτή τη στιγμή περνάει μια περίοδο μοναξιάς, αυτή που περάσατε εσείς τέλος πάντων, και πρέπει να ανακαλύψει το πραγματικό του εαυτό, τι θέλει στη ζωή του, και επίσης πρέπει να ανακαλύψει και τους πραγματικούς εχθρούς που έχει αυτή η σχέση. Δείχνει λοιπόν ότι ήρθε η ώρα να έρθει μια ισορροπία και ήρθε η ώρα να έρθει και μια δικαίωση. Δεν ξέρω αν έχετε κάποιο δικαστικό θέμα μεταξύ σας. Εγώ περισσότερο βλέπω εδώ την αδικία που έχετε νιώσει στις προσπάθειες που έχετε κάνει. Ένας υπότης πεντάκτηνων δείχνει ότι ναι, πραγματικά αναγνωρίζω τα λάθη μου και κάπως φοβάμαι τις αντιδράσεις σου απέναντι στην επιπολαιότητά μου. Επίσης φοβάται αυτό το άτομο που έχεις κάνει εσύ κάποια καινούργια αρχή. Παρ' όλα αυτά όμως θέλει να κάνει και μία κίνηση, να έρθει όπως είπαμε για αυτή την επανασύνδεση με το άρμα και τα 6 κύπελα. Είναι και οι δύο κάρτες ακριβώς σχεδόν την ίδια ερμηνεία έχουν. Σχεδόν, δηλαδή ένας άνθρωπος στο παρελθόν συναισθηματικά ανασφαλής, στο τώρα δείχνει να κάνει μία κίνηση επανεκκίνησης μια κατάσταση που ο ίδιος στο παρελθόν ή η ίδια κατέστρεψε, αλλά έρχεται με μία κίνηση, δηλαδή θα κάνει αυτό που λέμε περιμένετε κάτι να γίνει. Είναι έτοιμο αυτό το άτομο να πάρει αυτή την απόφαση, να πάρει το δρόμο για την επιστροφή και να έρθει να ολοκληρώσετε με 10 πεντάκτηνα την κατάσταση, δηλαδή τη σχέση σας. Κάτι έχει μείνει στη μέση εδώ. Αυτές οι κάρτες έχουν βγει σχεδόν πανομοιότυπες με ένα live που έχω κάνει, άρα δείχνουν πολύ έντονα οι ενέργειες προς αυτή την κατεύθυνση. Μη σου πω ότι είναι και οι ίδιες κάρτες. Βέβαια δεν ήταν αυτή η τράπουλα. Κατάλαβες, οπότε... Λοιπόν, πάμε να δούμε τι άλλο μας λέει. Θέλει να κάνετε καινούργια αρχή, έχοντας τώρα ξανά θα σας πω όλη τη σκέψη και τη σοβαρότητα που χρειαζόταν να έχει στο παρελθόν και δεν είχε. Άσος κυπέλων, έχει κλείσει ένας μεγάλος κύκλος λοιπόν και τώρα με το μάτι του Θεού κοιτάζει την ενέργεια της δικής σας αγάπης να την αναζωπυρώσει και να τη φέρει στη θέση που της αξίζει. 4 κυπέλα, μια επανασύνδεση που έχετε κουραστεί πάρα πολύ να περιμένετε και έχετε περάσει πάρα πολύ δυστυχισμένες στιγμές. Έχετε δώσει επίσης και πολλές ευκαιρίες σε αυτό το άτομο στο παρελθόν. Ο βασιλιάς πεντάκτηνων πραγματικά δείχνει αυτό το άτομο πια ότι θέλει να σου προσφέρει ασφάλεια και να γίνει ένας σωστός σύντροφος, σύζυγος, πατέρας για σας και την οικογένειά σας. Και με την κάρτα της εγκράτειας δείχνει ότι έχει θεραπευτεί αυτό το άτομο από τι? Από τοξικές καταστάσεις, τοξικό χαρακτήρα, από τοξικές σκέψεις, άρα εδώ μιλάμε και ίσως για κάποιους εθισμούς, πάνω σε τι, εσείς ξέρετε την περίπτωση, πάντως δείχνει ότι έχει δεχτεί θεραπεία αυτό το άτομο. Βέβαια από ό,τι καταλαβαίνω εδώ πραγματικά δείχνει όλο το άνοιγμα, ίσως ακούς ότι μόνο λέω ότι σε αδίκησε. Μάλιστα, αυτό έχει συμβεί λοιπόν, υπάρχει η αδικία που πρέπει τώρα να έρθουν τα πράγματα σε μία σειρά. Εσείς δείχνει ότι είστε ένα άτομο με τη βασίλισσα των κυπέλων που βγήκε πριν, που είναι σαν να πήρατε ένα βάρος δικό του επάνω σας και να έπρεπε να το θεραπεύσετε, άρα αυτό καταλαβαίνω ότι έχει γίνει με τη δύναμη του μυαλού σας, ίσως κάνατε κάποιον οραματισμό εδώ, κάποιον διαλογισμό εδώ. Μία θεραπεία λοιπόν έχετε κάνει εσείς για αυτή την περίπτωση. Και το πιο συγκλονιστικό είναι η κίνηση που γίνεται, δηλαδή έρχεται με μία κάρτα 10 πεντάκτηνων για να σου προσφέρει όπως είπα τα πάντα. Ο βασιλιάς των πεντάκτηνων από την άλλη
έχει μία ενέργεια να σου προσφέρω την ασφάλεια που δεν σου πρόσφερα στο παρελθόν, και ο βασιλιάς των πεντάκτηνων είναι και ένας τύπος ο οποίος πραγματικά στο παρελθόν είχε εθισμούς, ιδιαίτερα στο τζόγο και σε τρίτα πρόσωπα. Αν βάλω τον ακόλουθο, το ράβδο μέσα σε όλο αυτό, υπήρχε εγωισμός πάρα πολύ υψηλός εδώ, σχεδόν είχε μια ναρκισσιστική διάθεση αυτό το άτομο, όχι μόνο απέναντί σας, απέναντι σε όλους, και επειδή δεν του πήγαιναν καλά τα πράγματα στη ζωή του, όλο το πρόβλημα του χαρακτήρα το είχατε, σε εσάς χτύπησε, να το πω έτσι. Δηλαδή, εσείς προσπαθούσατε αυτό το άτομο να το βοηθήσετε πάρα πολύ, και εκεί αντιδρούσε αυτός ή αυτή. Αντιδρούσε πάρα πολύ, γιατί ίσως έβλεπε πόσα λάθη κάνει και να μην ήθελε να τα παραδεχτεί. Γιατί μέχρι πριν σας γνωρίσει πίστευε ότι φταίει η κοινωνία, όλος ο κόσμος, εκτός από τον ίδιο ή την ίδια. Ξαφνικά έπρεπε να αναγνωρίσει ότι φταίει αυτό το άτομο, γιατί δεν έπαιρνε την κατάσταση στα χέρια του και δεν την ολοκλήρωνε. Ό,τι και αν έπιανε στα χέρια του το χαλούσε. Άρα, ξέρεις, όταν αντιμετωπίζω το χαρακτήρα μου ή τους φόβους μου, ταράζομαι, είναι λογικό, καταλαβες. Οπότε κάτι τέτοιο έχει συμβεί εδώ, και έτσι όταν βρεθήκατε σε αυτήν την κατάσταση, δηλαδή να έχετε κάτι πολύ όμορφο, να το χαλάει χωρίς λόγο, τι δικαιολογία να βρει, δεν υπήρχε δικαιολογία, άρα το παράτησε στη μέση και εξαφανίστηκε χωρίς κανένα λόγο για εσάς. Μέσα του αυτό το άτομο είχε 1.000.000 λόγους. Εσείς όμως ήσασταν κάτι πάρα πολύ καλό για αυτό το άτομο που δεν εκτίμησε σε εκείνη την παρούσα στιγμή. Οκ, έτσι γίνεται πάντα, μετά μας εκτιμούν οι άνθρωποι σε όλες τις σχέσεις, αλλά εδώ δείχνει πραγματικά κάτι τέτοιο. Μάλιστα, οκ. Πάμε να δούμε λοιπόν τι θα κάνει εδώ πέρα σε αυτό το άνοιγμα, ποια θα είναι η εξέλιξη και τι κατάληξη θα υπάρχει, γιατί δείχνει ότι θέλει να έρθει με σταθερότητα. Οκ, πολύ ωραία τα χαρτιά προς το μέλλον, όχι απλά πολύ ωραία, εξαιρετικά καλά έχουν στρώσει, αλλά θέλω να δω και τη δική σου αντίδραση, αλλά στην κίνηση που μας δείχνει εδώ ότι θέλει να κάνει. Κεντρική κάρτα είναι ο υπότης στο πεντάκτηνο που θέλει, είπαμε, να έρθει με μια φοβισμένη διάθεση, ενέργεια να το πω έτσι, πώς να σε αντικρίσει, γιατί είπαμε αρχικά ότι έχει καθυστερήσει πάρα πολύ, για κάποιους ειδικά και πάνω από χρόνο. Για να δούμε. Μάλιστα, τι σου είπα, θέλει να έρθει, βγήκε η κάρτα του γάμου, ξέρει πάρα πολύ καλά τι θέλει, θέλει αυτό, θέλει να είστε το άτομο της ζωής του, της ζωής της. Αναγνωρίζει λοιπόν ότι είστε το μοναδικό άτομο που θέλει να έχει δίπλα του. Για πάμε να δούμε. Στον ακόλουθο το ράβδο λοιπόν στο παρελθόν μας λέει ότι άφηνε τα πράγματα στη μέση. Ήταν ένα άτομο που είναι, σκέψου τώρα, ένα μικρό παιδί που του δίνεις ένα παιχνίδι, το παίζει λίγο και μετά βαριέται. Ακριβώς αυτή την ενέργεια είχε αυτό το άτομο. Για να δούμε γιατί. Μάλιστα, γιατί όπως σου είπα, οι σκέψεις αυτού του ατόμου ήταν πάρα πολύ περίεργες. Δηλαδή, διαχειριζόταν τη ζωή του με μία απογοήτευση, με μία κατάσταση ότι αυτό που είπαμε, ότι όλοι φταίνε και σκεφτόταν και πού να ρίξει την ευθύνη, έψαχνε και λόγους και τρόπους για να ρίξει την ευθύνη. Απογοητευόταν λοιπόν πάρα πολύ γρήγορα. Εσείς εδώ δείχνει ότι πιάσατε μια συνομιλία. Κάτι είδατε εσείς. Αλλά θα ξαναπώ ότι ο χωρισμός έγινε πολύ απότομα. Ναι, τον πιάσατε να λέει ψέματα ή είχε μπει τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας, γιατί βγαίνει ο κλέφτης εδώ. Είχε μπει τρίτο πρόσωπο ανάμεσά σας και εδώ απογοητευτήκατε και με το ψέμα, γιατί είδατε ότι κάτι πάει να κάνει κρυφά πίσω από την πλάτη σας. Ο κλέφτης είχε μπει ήδη στη σχέση σας και η ανακάλυψη φυσικά αυτής της ενέργειας προφανώς εδώ σας ταρακούνησε πάρα πολύ γερά. Ψάχνετε μια δικαίωση λοιπόν πάνω σε αυτό, για να δούμε, μια ισορροπία, γιατί
Προφανώς εδώ δεν μπορούσατε να κάνετε και κάτι άλλο, να βάλετε κάποιο άλλο άτομο στη ζωή σας. Μετά από αυτή την απογοήτευση από αυτό το άτομο, δεν μπορούσατε να προχωρήσετε και τη δική σας ζωή παρακάτω. Δείχνει λοιπόν ότι όλο αυτό θα γυρίζει η τύχη σας απέναντι σε αυτό, άρα πραγματικά δείχνει ότι έρχεται μια δικαίωση προς τα εσάς από μια κίνηση που θα κάνει αυτό το άτομο. Για να δούμε. Ναι, έρχεται το άλλο σας μισό πίσω. Οι εραστές, σκέψου ότι είναι αυτή η κάρτα, ναι, η τύχη γυρίζει απόλυτα απέναντι στη σχέση σας και η επανασύνδεση θα γίνει κάτω από συνθήκες του τύπου εγώ σε σκεφτόμουν πάντα, δεν ξέρω τι με έπιασε, ξέρεις, είσαι η αγάπη της ζωής μου, ο έρωτας της ζωής μου και όλα αυτά, ο άνθρωπός μου ρε παιδί μου, ξέρεις. Μετανιωμένο λοιπόν αυτό το άτομο και απογοητευμένο τώρα με τον εαυτό του, γιατί θυμάσαι που σου είπα ότι μόλις σε έχασε τότε άρχισε να συγκεντρώνεται, να σου το πω έτσι. Καταλαβες, να βλέπει τα δικά του λάθη ή τα δικά της. Όταν σε έχασε έγινε αυτό. Άρα λοιπόν θα σου πει ότι εδώ και καιρό εγώ σκεφτόμουν να κάνω μία κίνηση, ίσως σου δείξει και κάποια γράμματα, ας είμαστε και στην εποχή του Messenger και το ίντερνετ, θα σου δείξει κάποιες δικές του γραμμένες σκέψεις και έτσι ίσως βρει τον τρόπο να σου αποδείξει ότι εδώ και καιρό σκεφτόταν να έρθει κοντά σου. Αλλά και κάποια προβλήματα προφανώς μπορεί να είχε εδώ πέρα που να το σταματούσαν. Κάποια προβλήματα που έβαλε στη διαδρομή ενώ δεν ήσασταν μαζί. Με τον Άσο Κυπέλων λοιπόν σου στέλνει ένα μήνυμα εδώ για να ξεκινήσει η επικοινωνία αγάπης, νιώθοντας πάρα πολλές τύψεις και ενοχές και κάνοντας σκέψεις του τύπου δεν με θέλεις, δεν θα με θέλεις και τέτοια πράγματα. Πολύ απογοήτευση και επίσης πρέπει να φύγει από κάπου που έβαλε ένα άλλο άτομο στη ζωή του λοιπόν με τον κλέφτη και προσπαθεί να βρει ένα αδιέξοδο για να ελευθερωθεί από αυτή την κατάσταση, για να έρθει να κάνει την επανασύνδεση. Ακριβώς αυτό, για να κάνει ένα ταξίδι, να έρθει να σε συναντήσει. Αλλά θέλει να έρθει κυρίαρχο αυτό το άτομο και με τον βασιλιά πεντάκτηνων θέλει να έρθει ως ένας όριμος άντρας, όπως είπα πριν, περισσότερο στα κορίτσια απευθύνομαι, αλλά και τα αγόρια που μπορεί να παρακολουθούν. Δείχνει πραγματικά ότι οριμάζει, συγγνώμη, πάρα πολύ και επιμένουν οι κάρτες να μιλούν για άτομο που τα έχει βάλει κάτω τα πράγματα στη ζωή του, τα έχει εξετάσει με πολύ σοβαρότητα και αναλαμβάνοντας την ευθύνη των πράξεων. Πολύ σημαντικό αυτό. Δεύτερη φορά μου λέει πόσο σε σκέφτεται και πόσο ερωτευμένο είναι αυτό το άτομο μαζί σου. 4 ράβδι, έχουμε μία ενέργεια που μας λέει ότι θα έρθει στο σπίτι σου αυτό το άτομο, στην οικογένειά σας ίσως, γιατί εδώ μπορεί να είχατε ένα παιδί μαζί ή να είχατε μία οικογένεια μαζί ή τέλος πάντων ήθελε έστω και ουτοπικά στο παρελθόν να κάνετε κάτι τέτοιο, γιατί για κάτι τέτοιο είχατε ξεκινήσει. Εσείς αυτή την προσδοκία δεν την έχετε σταματήσει να την έχετε από τότε που έφυγε. Περιμένατε, δηλαδή είστε πολύ κοντά, νιώθετε αυτό το άτομο ότι θα έρθει, πλησιάζει η ώρα. Είναι σαν να νιώθετε μια παράξενη ταραχή ότι έρχεται αυτό το άτομο για να ολοκληρώσει επιτέλους τα όνειρά σας και τους στόχους σας. Με τον Άσο των Πεντάκτηνων είπαμε ότι έρχεται με σταθερότητα για το υπόλοιπο της ζωής σας και όπως είπα, πολύ ώριμο, πολύ κατασταλαγμένο, ένας απόλυτος καλός σύντροφος για σένα. Ένας σύντροφος ο οποίος τι θα έχει, το άγγιγμα του Μίδα στην αγάπη, το άγγιγμα του Μίδα στην τύχη, γιατί βλέπουμε ότι αλλάζει και η τύχη σας μαζί με όλο αυτό. Άρα πρέπει στο παρελθόν να χάσατε και πράγματα ή κάτι οικονομικό και να νιώσατε ότι η τύχη σας γενικότερα σταμάτησε. Και όλα είχαν ξεκινήσει από αυτό το άτομο. Δηλαδή, αν τώρα σας είχα μπροστά μου, μπορεί να μου λέγατε
«Α, Μαρία, αυτός ο άνθρωπος μου έφερε πάρα πολύ καντεμιά στη ζωή μου. Δηλαδή, από την ημέρα που έφυγε όλα μου πηγαίνουν στραβά. Όλα χαλάνε, οι συνεργασίες μου, οι φιλίες μου, τα πράγματα στο σπίτι μου, το αυτοκίνητό μου». Πραγματικά πήρε την δική σας τύχη αυτό το άτομο καθώς έφευγε. Με την κάρτα του Ερημίτη βρέθηκε για αρκετό καιρό ή βρίσκεται ακόμη και τώρα στο σήμερα σε μία φάση που πρέπει να ανακαλύψει και να δει τι ακριβώς θέλει για τη ζωή του, την οικογένειά του, να ανακαλύψει τι είναι αυτό που θα φέρει την επιτυχία και ευτυχία στη ζωή του. 10 πεντάκτηνα, απίστευτη τύχη. Πάρα πολύ μεγάλη τύχη, σας φέρνει τώρα πια, ενώ ήταν τελείως τα ανάποδα όταν έφυγε. Έρχεται λοιπόν με μία σταθερότητα και η λέξη κλειδί σε αυτό το άνοιγμα είναι η ασφάλεια, που τώρα τελευταία σου το λέω πάρα πολύ συχνά. Θα κάνει έτσι τα γεγονότα στο να μην ξανανιώσεις ποτέ μα ποτέ ανασφαλής. Και επίσης θα γίνουν έτσι τα πράγματα στην σχέση σας που θα πεις ναι, έχει διορθωθεί. Επίσης μας δείχνει μία επιτυχία στα επαγγελματικά αυτού του ατόμου, κάπως δηλαδή έρχεται λίγο σε καλύτερη οικονομική κατάσταση, για να πιάσετε, είπαμε, τα πράγματα από την αρχή, να ξεκινήσετε ένα καινούριο βιβλίο ζωής εσείς οι δύο, με την κάρτα του καλού μάγου και το νούμερο 1 των ταρό. Το νούμερο 1 είναι ότι ξεκινάω τη ζωή μου από την αρχή, μέσα από τελείως διαφορετικές συνθήκες, τελείως διαφορετικές καταστάσεις. Λογικό θα σου πω. Για να δούμε λοιπόν εδώ τι βγαίνει. Παίρνετε λοιπόν ένα μήνυμα ή ίσως έχετε πάρει ένα μήνυμα αυτό το τελευταίο χρονικό διάστημα που λίγο σας απογοητεύει από τη μία, δηλαδή κάποιοι δεν θέλουν να είστε μαζί ακόμη και ίσως παίρνετε μια πληροφορία που δεν θα σας αρέσει όταν θα είναι να γίνει αυτό. Όμως μέσα από τη θεραπεία που έχει κάνει αυτό το άτομο και επειδή στο παρελθόν σας έχει αδικήσει μπροστά σε κόσμο, δηλαδή εσείς βρεθήκατε σε πάρα πολύ δύσκολη θέση στην οικογένεια, για την οικογένειά του, για την οικογένειά σας, τώρα δείχνει ότι θα σας δώσει την αξία που δεν σας έδωσε στο παρελθόν. Αυτό το μήνυμα θέλω να δω που θα σας στεναχωρέσει, είναι από μία άλλη γυναίκα που μία άλλη γυναίκα δεν θέλει να είστε μαζί. Αν πάρουμε ότι υπάρχει μια άλλη γυναίκα στη ζωή του, αυτού του ανθρώπου τώρα, ίσως πήρε χαμπάρι ότι αυτός θα φύγει από εκεί και κάνει κάποιες προσπάθειες τελευταίες για να σας τα χαλάσει, να το πω έτσι, να σας δείξει ότι είναι μαζί ακόμη, ξέρεις. Άρα εδώ θα σου πω ότι όταν θα έρθει αυτό το άτομο, να είσαι σίγουρος, σίγουρη, ναι μεν ότι θέλει από τη μία να έχετε κάτι σταθερό και ότι είστε το άτομο της ζωής του, αλλά ότι έχει ξεμπερδέψει όμως από πρόσωπα, γιατί εδώ δείχνει ένα πρόσωπο που δεν μου αρέσει εμένα. Θέλει να έχει τα ενία αυτού του ανθρώπου, αυτό το πρόσωπο, όποιο και να είναι, είτε ερωτικό είτε ένα οποιοδήποτε άτομο που κατά κάποιον τρόπο ελέγχει τη ζωή του. Στο ταξίδι της επιστροφής σε βρίσκει μέσα στο σπιτικό σου, σε απογευματινή ώρα θα έλεγα ότι θα το συναντήσεις αυτό το άτομο. Επίσης εσύ βγαίνεις εδώ, για σένα είναι όλο αυτό το άνοιγμα φυσικά. Και εδώ ίσως εσύ βρεθείς τώρα σε μια κατάσταση δύο ατόμων. Άρα βλέπω και τώρα, βλέπω και μια κίνηση από κάποιο άτομο που θέλει να σε διεκδικήσει και είναι ένα πρόσωπο μέσα από φιλικό περιβάλλον. Θέλει λοιπόν αυτό το άτομο ή προσπαθούν κάποιοι να σε κάνουν τώρα κατάλαβα, μία γνωριμία και ίσως είναι μία φίλη σου αυτή που δεν θέλει να είστε μαζί με αυτό το άτομο της επανασύνδεσης, γιατί θέλει να σε γνωρίσει με ένα άλλο πρόσωπο που πιστεύει ότι είναι καλύτερο για σένα και φέρνει αντίδραση. Άρα ίσως εδώ βρεθείτε σε έναν διαξυφισμό με μία φίλη σας επίσης ή μια αδερφή σας, για αν
αν συμβαίνει αυτό που λέω τώρα, πραγματικά μπορεί να είναι και δικό σας πρόσωπο αυτό που θα σας δώσει κάποια άσχημα νέα ή θα προσπαθεί να σας την σπάσει, να το πω έτσι, για να μην συνδεθείτε με το άλλο άτομο. Να σας πει δηλαδή, να σας δίνει συνέχεια αρνητικές σκέψεις για το πόσο λάθος είναι ο άνθρωπος αυτός. Βέβαια, δεν θα το αδικήσω πάρα πολύ αυτό το άτομο εδώ αν είναι έτσι, γιατί είπαμε ότι έχετε περάσει πάρα πολύ δύσκολα στο παρελθόν, οπότε έχει και κάποιο δίκιο εδώ πέρα, αν είναι έτσι όπως σου λέω, έτσι. Γιατί θέλει μια πολύ καλή τύχη για σένα αυτό το άτομο. Αν είναι όμως άτομο από τη δική του πλευρά, θα προσπαθήσει να σε κάνει να νιώσεις τύψεις εσύ, γιατί δεν έγινε αυτό το άτομο ευτυχισμένο. Τώρα αυτό καταλαβαίνεις ότι δεν πολύ στέκει κιόλας, αλλά όλοι, δηλαδή εγώ από ό,τι βλέπω όλοι σας στη ζωή προσπαθούν να σας ρίξουν ευθύνες για τα πάντα. Ενώ εσείς δεν ήσασταν παρόντες σε αυτή την κατάσταση και ίσως αυτό το άτομο σας τον έκλεψε. Θέλει να ρίξει λοιπόν την ευθύνη ότι φταίτε εσείς γιατί αυτό το άτομο θέλει να ξανάρθει σε εσάς. Κάτι περίεργα πράγματα που γίνονται σε αυτή τη ζωή. Τέλος πάντων, θέλω να δω λοιπόν, η τύχη σας έχει να κάνει με την κουβέντα που θα κάνετε. Θα νιώσετε από την αρχή κιόλας ότι θέλει να σας πλησιάσει με τελείως διαφορετική ματιά. Θα το καταλάβετε αμέσως και ίσως δείχνει ότι θα βρεθείτε σε ένα περιβάλλον που θα υπάρχουν και άλλοι. Αυτή είναι η εκδοχή η μία για την επανασύνδεση. Όμως είναι και η εκδοχή και για την καινούργια γνωριμία για κάποιους που κάποιοι σας το στείλουν αυτό για να γνωρίσετε το καινούριο πρόσωπο. Πάνω στην αγάπη σας όμως που αφορά την επανασύνδεση, εσείς είστε σε μια φάση που δεν θέλετε, όπως είπα πριν, να συναντήσετε κανέναν, δεν έχετε εμπιστοσύνη σε κανέναν, παρά μόνο περιμένετε και περιμένετε και περιμένετε. Είπαμε ότι αυτό το άτομο σας σκέφτεται ότι είστε εσείς το άλλο του μισό στην κυριολεξία. Τώρα, για σας που θα κάνετε την καινούρια γνωριμία, δείχνει ότι θα βρεθείτε σε ένα δίλημμα πραγματικό όμως, γιατί δείχνει ότι έχετε πολλά κοινά στοιχεία με το καινούριο πρόσωπο, πάρα πολλά κοινά στοιχεία. Ίσως και αυτό το άτομο πέρασε κάπως ίδιες περιπτώσεις όπως εσείς και κάπως λίγο αυτό θα σας κεντρήσει το ενδιαφέρον. Για να δούμε, είστε διατεθειμένοι να... Ναι. Κοίταξε, θα του αρέσετε πάρα πολύ του καινούριου προσώπου. Είναι πώς ανακαλύπτει αυτός που συζητούσαμε ότι είστε το τέλειο πρόσωπο, το καινούριο πρόσωπο θα το δει αμέσως αυτό σε εσάς. Δεν θα χρειαζόταν δηλαδή να περάσει όλη αυτή τη διαδικασία που περάσατε για να το καταλάβει. Αμέσως θα καταλάβει ότι είστε κάτι πάρα πολύ καλό. Μπράβο, πολύ ωραία αξία σας δίνει αυτός. Ο άλλος θέλει είπαμε, να σας δικαιώσει. Εάν έχετε κάποιο δικαστήριο με το άλλο άτομο, εδώ ίσως βρεθείτε σε μία αντιμετώπιση, για οικονομικούς λόγους βέβαια δείχνει εδώ, ότι μπορεί να είχατε φτάσει σε διαδικαστική διαμάχη. Για να δούμε εδώ τι βγαίνει. Κλείνει αυτή η υπόθεση, κλείνει πώς. Έχετε πάρει πολλά μαθήματα από αυτό, έχετε δουλέψει πάρα πολύ πάνω σε αυτό και τώρα δείχνει ότι πέρασε μεγάλο χρονικό διάστημα και είπαμε ήρθε η στιγμή να τελειώσουν όλα φυσικά προς μια καλή δική σας τύχη. Ένα ευχάριστο μήνυμα λοιπόν παίρνετε από το άτομο που σας ενδιαφέρει, δηλαδή βασικά μηνύματα, ξεκινάτε πάρα πολλές επικοινωνίες και για την επανασύνδεση και με την καινούρια γνωριμία. Εδώ θα πω για άλλη μια φορά ότι εσύ θα διαλέξεις, γιατί είναι έντονες οι ενέργειες ότι κάτι πάει να γίνει. Πάντως για το καλό σου αυτό με ενδιαφέρει εμένα, όπου νιώσεις εσύ ασφάλεια. Άκουσε την διαίσθησή σου και την καρδιά σου θα πω εγώ. Το θέμα είναι ότι βλέπω ότι έρχεται η αξία σου, αυτό που νιώθεις εσύ, η δικαίωση απέναντι σε εσένα. Έχεις φίλες και άτομα που σε συμπαραστέκονται και αυτό καλό και θέλουν την ευτυχία σου. Επίσης θα σου πω ότι το άτομο που σε ενδιαφέρει για την επανασύνδεση έχει οριμάσει, πολύ σημαντικό αυτό να το σκεφτείς στο πίσω μέρος του μυαλού σου και εγώ θα σε ευχαριστήσω ακόμη μία φορά που είδες ένα δικό μου βίντεο.
Ευχαριστώ πάρα πολύ για την στήριξη στα 2 κανάλια. Σε ευχαριστώ για τις εγγραφές και τη στήριξή σου με τα πολύ όμορφα σχόλια. Αν κάνεις εγγραφή, πάτησε το κουδουνάκι στο σημείο που λέει για όλες τις ειδοποιήσεις και ακολούθησέ με στο Instagram τα Ρωμάνια κάτω παύλα Destiny για κάρτα και σύμβουλη ημέρα, στο Facebook τα Ρωμάνια Destiny, σελίδα με το ίδιο όνομα, στο TikTok με το ίδιο όνομα. Το Τα Ρωμάνια Destiny είναι το κανάλι που κάθε Κυριακή, Τρίτη, Πέμπτη και Σάββατο γίνεται ένα 2ωρο live παρεούλα το κάνουμε αυτό. Ενώ σε αυτό το κανάλι κάθε Δευτέρα, Τετάρτη και Παρασκευή ανεβαίνει ένα βίντεο και στις δύο περιπτώσεις πρέπει να είσαι άνω των 18 για να το δεις και γίνεται καθαρά για ψυχαγωγικούς λόγους. Έντονα λοιπόν αυτό το χρονικό διάστημα βγαίνουν και στα, και στα live και στα βίντεο ότι υπάρχει μια επανασύνδεση η οποία θα γίνει κάτω από ώριμες προϋποθέσεις. Επίσης βγαίνουν και πολύ έντονα οι καινούριες γνωριμίες και θα βρεθείτε κάποιοι σε μεγάλο δίλημμα, γιατί δείχνει ότι τώρα θα είστε στην υψηλή αξία σας μετά από πάρα πολύ καιρό, ίσως και πάρα πολλά χρόνια, θα τολμούσα να πω, και αυτό όμως σας δίνει την ενέργεια να καταλάβετε ότι πόσο αξίζατε. Με την κάρτα του ερημίτη που βγήκε, έπρεπε να περάσετε πάρα πολλά πράγματα για να βρείτε εσείς προφανώς την αξία σας, άρα προφανώς εδώ μπορεί να σας δείχνει ότι ακόμα είστε κουρασμένοι, αλλά σιγά σιγά ανακτάτε τη δύναμή σας και είναι αυτό που θέλουμε. Πάρα πολύ ωραία ενέργεια λοιπόν, ωραίες εξελίξεις, εύχομαι να πάνε όλα γρήγορα καλά. Να είστε καλά, να προσέχετε.